Ακούσαμε νωρίτερα ένα τραγούδι. Καταφέραμε επιτέλους να το ακούσουμε και ολόκληρο, γιατί με τόσα πολλά θέματα που είχαμε σήμερα στην πρώτη ώρα δεν είχαμε προλάβει να το ακούσουμε ολόκληρο. Το τραγούδι που ακούσαμε λοιπόν ήταν το τραγούδι που μας έχουν δώσει εδώ και λίγες μέρες ο Αντώνης Μιτζέλος και ο Κώστας Μιλώσης, και έχει τίτλο «Ονειροβάτης». Σήμερα λοιπόν, με αφορμή το τραγούδι αυτό και όχι μόνο, είναι μαζί μας ο Αντώνης Μιτζέλος και χαίρομαι πολύ που τον φιλοξενώ και πάλι στην εκπομπή. Καλημέρα από Σέρρες, καλημέρα από το Ράδιο Ε. Καλημέρα σε όλους. Τις τελευταίες μέρες ξαναήρθε το τραγούδι πολύ στην επικαιρότητα. Πολύ συζητάμε για το τραγούδι. Δεν ξέρω αν περισσότερο συζητάμε και λιγότερο ακούμε, γιατί μπορεί να συμβεί και αυτό. Κατά κανόνα στην Ελλάδα περισσότερες είναι συζητήσεις παρά η ουσία και το θέμα. Κατά κανόνα συμβαίνει αυτό. Τα τραγούδια βεβαίως κατασκευάζονται, φτιάχνονται από τους δημιουργούς για να τα ακούει ο κόσμος. Η αλήθεια πάντως είναι ότι αφορμή που ήθελα σήμερα να μιλήσουμε ήταν αφενός τα καινούργια τραγούδια, αφετέρου η ποσόστοση η οποία μπήκε στο τραπέζι για το πόσα ελληνικά τραγούδια θα ακούμε στην καθημερινότητά μας. Και ποια είναι τα ελληνικά τραγούδια τελικά? Αν ένα ελληνικό τραγούδι έχει ξενοστίχο, τι γίνεται? Είναι ελληνικό ή ξένο? Είναι ξένο. Αφορά την ξένη κουλτούρα. Είναι διφορούμενες έννοιες αυτές. Η ουσία του θέματος, από ό,τι διάβασα δηλαδή, όχι η δική μου ουσία, η ουσία του Υπουργείου, είναι ότι πρέπει να περιφρουρηθεί η ελληνική γλώσσα και είναι το πρώτο βήμα που συμβαίνει από την απελευθέρωση από τους Τούρκους και μετά για να περιφρουρηθεί η ελληνική γλώσσα. Ας το δούμε θετικά λοιπόν αυτό το θέμα. Είμαστε η τελευταία χώρα της Ευρώπης η οποία προσπαθεί να περιφρουρήσει τη γλώσσα της. Ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ένας δημιουργός, μπορεί να είναι Εγγλέζος και να γράφει Ινδικά, μπορεί να είναι Έλληνας και να γράφει Ινδικά όπως η Μαρίνα Σάτι, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Αυτό, τι να σου πω, το ιδίωμα του τραγουδιού, το μουσικό ιδίωμα είναι αυτό που δίνει την ελληνικότητα. Όχι τόσο αν έχει γεννηθεί ή όχι εδώ. Ένα τρίτο όμως και πάρα πολύ σοβαρό θέμα είναι ότι εμείς εδώ οι Έλληνες δημιουργοί που ζούμε από τα δικαιώματα, δηλαδή ζούσαμε μάλλον από τα δικαιώματα, την τελευταία 15 ετία έχουμε έρθει σε μια εξαιρετικά δύσκολη οικονομική κατάσταση. Πρώτον γιατί δεν συλλέγονται όπως πρέπει να συλλεχθούν τα πνευματικά δικαιώματα, δεν τηρείται η ευρωπαϊκή νομοθεσία στην Ελλάδα. Όλοι πληρώνουμε το τετραγωνικό, ξέρετε, στην Ελλάδα, όχι με το μαγαζιό τους. Οπότε εμείς εκεί που θα έπρεπε να έχουμε έσοδα, προσωπικά εγώ με 200 τραγούδια επιτυχίες ξέρω εγώ και 2.500 τραγούδια στην ελληνική δισκογραφία κτλ. Εάν τα ποσά ήταν νόμιμα σε ένα κράτος τόσο μικρό σαν τη χώρα μας, θα έπρεπε να ήμουν γύρω στους 200 με 250.000 το εξάμηνο ευρώ. Ανταυτού πάω και παίρνω 100 ευρώ, 200 ευρώ. Καταλαβαίνετε ποια είναι η διαφορά? Η αλήθεια πάντως είναι ότι τα τελευταία χρόνια έχουν κλείσει και πάρα πολλά μαγαζιά που παλαιότερα πλήρωναν αυτά τα δικαιώματα. Όχι, δεν πληρώνανε, ποτέ δεν πληρώνανε. Και ό,τι πληρώνανε, αγαπητοί, πηγαίνανε σε λάθος τσέπες. Τα μισά τα τρώγε ο Πλασιέ, τα μισά τα κράταγε η ΑΕΠ και ό,τι έμεινε η ΑΕΠ το μοίραζε στους επαΐοντες, στους κομματικά ανήκοντες και στις μεγάλες οικογένειες. Εμείς παίρναμε τα ψίχουνα. Παρόλο το ότι εμείς κάναμε όλη τη δουλειά της πιάτσας, έτσι. Ναι. Είναι τραγικό. Οπότε ας πούμε ένα βήμα που για πρώτη φορά το Υπουργείο Πολιτισμού της χώρας που λέγεται Ελλάς αντιμετωπίζει ως άειλο πολιτισμό και το τραγούδι μας και βοηθάει, γιατί μέχρι τώρα υπήρχε ως πολιτισμός μόνο το θέατρο και ο κινηματογράφος που επιδοτούνται ασυστόλως και χωρίς και κανένα ιδιαίτερο καλό αποτέλεσμα θα έλεγα. Συνήθως γιατί συστημικοί τα παίρνουν τα φράκα. Για πρώτη φορά λοιπόν υπάρχει κάτι το οποίο είναι υπέρ του ανθρώπου αυτού που θέλει, που να έχει αποφασίσει να μείνει σε αυτή τη χώρα και να προσφέρει, το υπογραμμίζω, αφιλοκερδός τις υπηρεσίες του σε αυτή τη χώρα. Γιατί από τον Ονειροβάτη εσείς θεωρείτε που μόλις κυκλοφόρησε ότι θα έχουμε έσοδα? Αν θα κάνετε συναυλίες θα έχετε νομίζω. Δεν είναι. Οι συναυλίες είμαστε εμείς, δεν είναι το τραγούδι. Είναι μεγάλη υπόθεση. Επίσης οι συναυλίες τις οποίες εμείς κάνουμε είναι ελάχιστες και το ξέρετε αυτό. Ναι. Αφούμε να κάνουμε και επίσης εμείς φορολογούμαστε στις συναυλίες κατά 70% όπως ξέρετε. Η νύχτα είναι φορολόγητη. Οπότε ας είναι κάτι καλό και για μας πια. Από την Επανάσταση του 21 και μετά δεν έχει γίνει ποτέ κάτι για μας. Να έρθουμε τώρα στην Eurovision. Αυτό το ζάρι έχει προκαλέσει τόση κουβέντα πια. Μα τόση κουβέντα.
Και εγώ έγραψα, γιατί δεν με ενοχλεί βέβαια η Μαρίνα. Η Μαρίνα είναι ταλαντούχα και είναι και φίλη μου και τα αγαπάω και πάρα πολύ και έχει να μας δώσει πολύ ωραία πράγματα στο μέλλον. Καλά, έκανε δικό της το θέμα, γιατί αποφάσισε να το κάνει όλο αυτό, δεν το είχε ανάγκη. Ότι η Ραθέλη την κάνει τη διευθυντική καριέρα με την αξία της, δεν χρειάζονταν αυτή η πατερίτσα. Αλλά μέσα σε όλο αυτό το κλίμα και επειδή τα χρόνια άλλαξαν στην Ελλάδα, πέρασαν τα χρόνια που τρεπόμασταν να πούμε ότι είμαστε Έλληνες, ότι έχουμε μια συμπάθεια στην ελληνική φιλοσοφία, ότι είμαστε περήφανοι που είμαστε απόγονοι όλων αυτών και πόσο περήφανοι μάλιστα που είμαστε απόγονοι ενός Παπαδιαμάντη που είναι δίπλα μας, δεν μιλάω για την αρχαιότητα μόνο. Ναι. Και προχθές έφυγε ο κύριος Μούτσης, προχθές είχε φύγει ο Μίξ Θεοδωράκης, μιλάμε για κολοσσούς. Ο ελληνικός πολιτισμός συνεχίζει. Γιατί να μην είμαι περήφανος? Όλο αυτό το θέμα λοιπόν και ειδικά επί ΣΥΡΙΖΑ ας πούμε, είχε θεωρηθεί ντροπή. Ήταν το πολιτικό κλίμα για να αλλάξουν κάποια πράγματα, άλλαξαν. Τώρα είμαστε δεύτερη τετραετία με τον Κούλι. Λοιπόν, εντάξει, έχουν τελειώσει αυτά. Είναι last year, δηλαδή, πώς να σου πω. Είναι γελιότητα να μην είσαι περήφανος για αυτό που είσαι. Δηλαδή, εντάξει, όλες οι άλλες ειδικές ομάδες, οι μικρές, ναι. Μας τα έχουν κάνει τσουρέκια να πούμε ότι πρέπει να είναι περήφανοι. Ας είναι, ο καθένας είναι περήφανος για αυτό που είναι. Και εγώ είμαι περήφανος λοιπόν που είμαι συνθέτης, που μένει στην Ελλάδα και δημιουργεί για τη χώρα του. Μέσα σε όλο αυτό το κλίμα λοιπόν, το βίντεο κλιπ, ειδικά το βίντεο κλιπ, αυτού του ζαριού ας πούμε, μου στραβόκατσε γιατί δείχνει μια Ελλάδα στην οποία εγώ δεν κατοικώ. Μια Ελλάδα το 60, η οποία δεν αφορά την πραγματικότητα. Αν ζεις όμως μεταξύ σου Βλατζίδικου και Χίλτον, έτσι, γιατί φεύγεις από το Χίλτον και πάω στο Βλατζίδικο να κάνεις πλάκα και επιστρέφεις στο Χίλτον, αντιλαμβάνεσαι μια διαφορετική πραγματικότητα από αυτή που αντιλαμβάνεται ο διπλανός σου, που δεν πάει ούτε στο Βλατζίδικο ούτε στο Χίλτον. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, να σας πω και κάτι άλλο. Το ότι λέγανε παλιότερα, ξέρω εγώ, η τάδε είναι η βασίλισσα της νύχτας, περί ποσόσως σας μιλώ. Τάδε είναι η βασίλισσα της νύχτας ή ο βασιλιάς της νύχτας και πουλάει ας πούμε 300.000 αντίτυπα. Λέγαμε τότε που πουλάγανε οι δίσκοι, έτσι, η CD. Με στοικότητα απαντούσα πάντα ότι κάποιο τμήμα του συστήματος πουλάει 100, 200, 300.000 CDs. Δεν σημαίνει ότι όλη η Ελλάδα το αποδέχεται και ότι είναι βασίλισσα. Κάποτε αυτά πουλιότανε και πριν ακόμα κυκλοφορήσουν. Ήταν όλα ψεύτικες πολύ. Ναι, γινότανε δηλαδή τη μέρα που γινόταν η παρουσίαση του δίσκου ή τη μέρα που έβγαινε ο δίσκος στα δισκοπολία ήταν ήδη πλατινένιος γιατί είχε πουλήσει πριν ακόμη κυκλοφορήσει. Eurovision κατάσταση. Ναι. Λοιπόν, αυτό που εγώ έλεγα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση, μιας και είναι που ζούμε την εποχή με τα ποσοστά και με τους αριθμούς, όταν στην Ελλάδα ας πούμε κάποιος πουλάγε 300.000 CD, η δική μου θέση, δηλαδή το δικό μου μάτι και η δική μου λογική λέει ότι 9.700.000 άνθρωποι δεν το αγόρασαν, δεν το προτίμησαν. Γιατί ας πούμε πρέπει να ασχοληθούμε με τις 300.000, δεν μπορώ να καταλάβω. Έτσι λοιπόν και για το Eurovision, έτσι λοιπόν και για όλα αυτά τα πράγματα τα οποία πρεσβεύει αυτό το βίντεο κλιπ και αυτό το τραγούδι, δεν καταλαβαίνω γιατί θα πρέπει να είναι ινδικό ή να είναι λίγο Bollywood ή λίγο Πακιστάν ή λίγο αλβανικό ραπ. Καλά είναι όλα αυτά στη χώρα τους. Ή και εδώ τα απογεύματα με ένα βουσκάκι να κάτσουμε να τα ακούσουμε και να γουστάρουμε. Αν είμαστε Αλβανοί ή Ινδοί. Ή αν μας αρέσει η μουσική τους. Δεν είναι κακό. Λοιπόν, αλλά όταν αυτό είναι ένα θέμα, ένα βίντεο κλιπ και ένα τραγούδι το οποίο αντιπροσωπεύει και εμένα, δηλαδή ενώ σαν Έλληνα, και υπεύθυνη είναι η ΕΡΤ, τότε η ΕΡΤ έχει την υποχρέωση να το ελέγξει εάν είναι εθνικά σωστό, αν είναι αυτή η εικόνα της χώρας που θέλει να βγάλει προς τα έξω. Μεγάλη ντροπή. Είναι πολύ μεγάλη ντροπή. Ναι. Όχι για τους καλλιτέχνες. Οι καλλιτέχνες κάνουν ό,τι θέλουν. Βεβαίως όμως κάποιος έπρεπε να το ελέγξει αυτό το πράγμα. Εκείνο που επίσης κάνει εντύπωση και μεγάλη εντύπωση είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλοί δημιουργοί που αναφέρονται σε αυτό το τραγούδι. Και αναρωτιέμαι, είναι δυνατόν 10 συνθέτες ταυτόχρονα να γράψουν ένα τραγούδι? Πολύ σωστά αναρωτιέστε. Άρα λοιπόν τι αποδεικνύει αυτό? Ότι δεν είναι συνθέτες αγαπημένοι. Είναι 10 κομπιουτεράδες οι οποίοι κάθονται και βάζουν λούπες στη σειρά. Δηλαδή ακούσατε εσείς κάποια σύνθεση? Εγώ δεν άκουσα κάτι. Η σύνθεση έχει κανόνες, έχει όρια, έχει πάρα πολλά πράγματα. Έχει αρχή, μέση και τέλος. Έχει μια λογική, ανήκει κάπου. Έχει κάποιο σκοπό. Δεν είναι τραγούδια για το τίποτα γραμμένα που κάποιος συνάδελφος είπε. Λοιπόν, είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Το ότι κάποιος ας πούμε έχει χιλιάδες, πώς το λένε, streams, που θα λένε όλα αυτά στο YouTube ή στο Spotify, δεν κάνει τον κομπιούτερά συνθέτη. Μην τρελαθούμε κιόλας. Βεβαίως, αυτό δεν συμβαίνει μόνο στο Eurovision, συμβαίνει γενικότερα στη μουσική μας και στην κάποια η οποία επικρατεί.
Ξαφνικά, ας πούμε, ο λόγος της τραπ, εκτός ότι είναι υβριστικός, άμα το δεις αναλυτικά, ως προϊόν δηλαδή, ως ποιήση της χώρας, ως συνέχεια του ομήρου και του ελίτη, πίσω πάρει φιλαράκι, εδώ κάτι δεν πάει καλά. Εδώ κάτι δεν πάει καλά. Και αυτό που δεν πάει καλά είναι αυτό που αποτυπώνεται. Αποτυπώνεται λοιπόν μια αλήθεια για την οποία κύρια ευθύνη έχουν οι κυβερνήσεις. Από το 80 και μετά κυρίως. Έτσι. Εμείς λοιπόν είμαστε εδώ για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό το οποίο θεωρούμε εμείς σωστό και να το προτείνουμε με ευγένεια. Δεν μπορούμε να βγούμε στους δρόμους και να ουρλιάσουμε και να φωνάζουμε. Ένα λοιπόν μικρό κείμενο και για πρώτη φορά τα τελευταία 40 χρόνια τόλμησα να το ανεβάσω, διότι δεν μπορείς να αντιμετωπίζεις, ας πούμε, το ιερό του Παρθενώνα με ανίερο τρόπο. Δεν είναι τουριστικό από το Παρθενώνας, προς Θεού δηλαδή. Είναι ντροπή μας να τα αντιμετωπίζουμε έτσι όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό εγώ έχω να πω. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει και αγαπά. Εγώ συνεχίζω να ονειροβατώ, αγαπημένοι. Και ονειροβατείτε και παρουσιάζετε πολλή μουσική. Δηλαδή, επειδή έχουμε συνηθίσει και σε συνθέτες και σε τραγουδοποιούς οι οποίοι παρουσιάζουν τα τελευταία 40 χρόνια τα ίδια τραγούδια. Ναι. Και μέσα στα 40 χρόνια ζήτημα να έχουν κυκλοφορήσει και 5 καινούρια. Όχι, εγώ γράφω. Εσείς είστε από αυτούς που εξακολουθούν να γράφουν. Γράφω καθημερινά, είναι η ζωή μου. Αυτός είναι ο σκοπός που είμαι μεγάλο παιδί. Πια ξέρω γιατί έχω σαρκωθεί σε αυτή τη ζωή και εκμεταλλεύομαι τον χρόνο που μου απομένει. Και γράφετε και ορχιστρική μουσική, κάτι το οποίο εξακολουθεί να είναι ακόμη άγνωστο για τη χώρα. Εντάξει, δεν πειράζει, θα το βρουν οι επόμενες γενιές. Εγώ κάνω αυτό το οποίο πρέπει να κάνω. Το έχω κάνει, πρόσφατα κυκλοφόρησε ένα άλμπουμ που λέγεται Dan, το οποίο αφορά, είναι ορχιστρική, οργανική μουσική και μάλιστα έχει πολλές προεκτάσεις προς την Ινδία. Μοιάζει με αυτό της κυρία Τσάκη, θα έλεγα πάρα πολύ, ως προς το ηχόχρωμα, γιατί αφορά και αρκετές ασιατικές μουσικές και αρκετές ελληνικές και ευρωπαϊκές. Έχει μια παγκοσμιότητα όλο αυτό το πράγμα, μοιράζεται. Κάθε μουσικό θέμα ανήκει σε άλλο πολιτισμό. Ο στόχος όμως είναι ο ακροατής, αυτός που θα το εισπράξει, να μπορεί να έχει καλύτερο διάβασμα, βοηθάει στη συγκέντρωση δηλαδή. Είναι μουσική που ήδη χρησιμοποιείται στην Ελλάδα κατά κόρον στη γιόγκα και στον ελληνικό λεγόμενο διαλογισμό, όχι στον ειδικό, όπου η βασική διαφορά του είναι γυρίζουμε προς τα μέσα, αλλά με εκγρήγορση, αναζητώντας ποιοι είμαστε και κοιτώντας τι πρέπει να κάνουμε. Αυτό που λείπει από τη χώρα μας δηλαδή. Ενώ ο ειδικός διαλογισμός έχει να κάνει κυρίως με να αποκοπούμε από τον υπόλοιπο κόσμο και να κοιτάξουμε μέσα μας. Το παλιό δελφικό γνώθι σε αυτόν δηλαδή. Αυτό είναι το Dan. Κυκλοφόρησε, πήγε πάρα πολύ καλά. Με μεγάλη χαρά είδα ότι κυκλοφόρησε και στην Κίνα που τα περισσότερα είναι απογορευμένα εκεί. Και κυκλοφορούμε σταθερά. Ναι, το ξέρετε, το καθεστώς της Κίνας δεν κυκλοφορούν όλα τα πράγματα. Ελέγχονται από το κράτος για την ποιότητά τους και αν υποβαθμίζουν ή συνάδουν με τον τοπικό τους πολιτισμό. Δεν είναι Ελλάδα εκεί. Ενώ εδώ εμείς, ναι, ό,τι έχουμε πάνω μας, δίπλα μας, μέσα μας, στην τσάντα μας, ξέρω εγώ, δεξιά-αριστερά, είναι κινέζικο. Βάλαμε, ας πούμε, τον Παρθενώνα δίπλα σε ένα κεμπατζίδικο και το στέλνουμε ως κράτος πια. Αυτό έχω να πω. Αυτό λοιπόν ήταν το Dan. Πήγε πάρα πολύ καλά. Έγινε μια κυκλοφορία όπου έβαλα την κιθάρα μου να τραγουδήσει σε μια σύνδεση του Μιχάλη του Κουπιού και αυτός το έδωσε ένα DJ και βάλανε κάτι λούπες από κάτω, κάτι τέτοια και γίνεται χαμός στην Ευρώπη με αυτό. Μπράβο τους, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί συμβαίνει. Πάντως συμβαίνουν και αυτά τα πράγματα. Είναι η μουσική του Spotify που λέω εγώ. Η μουσική του Spotify, ξέρετε, δεν επαληθεύεται έξω από την πλατφόρμα. Δηλαδή οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν 1 εκατομμύριο views την ημέρα, πρώτα δεν τους ξέρει η μάνα τους, βέβαια δεν τους μάθει ποτέ, αλλά και όταν πάνε κάπου να παίξουν τελικά δεν υπάρχει αντίκρισμα. Ενώ λίγοι, σαν κάποιος πάθει μια αρρώστια, δεν έχει κάτι να βάλει στο στόμα του να τραγουδήσει από αυτή τη μουσική που βγαίνει στο Spotify. Εάν κάποιος, ας πούμε, έχει παντρεύει το παιδί του, πάλι δεν έχει την άπλη στο στόμα του. Καταλάβατε, είναι μουσική δηλαδή που ουκτουάνε, δηλαδή δεν υπάρχει επί της ουσίας. Υπάρχει μόνο σε αυτό το χώρο. Τέτοιοι είναι και οι συνθέτες που συνεργάζονται με την κυρία Σάτη. Ναι, αλλά πολλοί θεωρούν ότι αυτό είναι το μέλλον της μουσικής. Αυτό που περιγράφετε εσείς μου δίνει την αίσθηση ότι δεν υπάρχει μέλλον. Δηλαδή αν η μουσική πια θα είναι μόνο μέσα από πλατφόρμες, σταδιακά δεν θα υπάρχει. Μοιραία κάποια στιγμή, ξέρετε, και το ίντερνετ δεν θα υπάρχει. Η μουσική θα είναι εδώ πάλι. Η μουσική είναι ο ίδιος ο Θεός. Η μουσική είναι ο λόγος για τον οποίο υπάρχουμε. Η μουσική είναι τα υλικά από τα οποία είμαστε κατασκευασμένοι. Δεν μπορείς να διαχωρίσεις το Θεό από τη μουσική και τη μουσική από τον άνθρωπο. Το ίντερνετ είναι κάτι το επίκτητο στον πλανήτη μας. Ίσως μετά από αρκετά χρόνια να μην υπάρχει καν. Δεν το έχουμε ανάγκη. Είναι η σημεία των καιρών. Ναι.
προσαρμοζόμαστε, λειτουργούμε, γιατί αν δεν λειτουργείς γίνεσαι γραφικός, κατάλαβες. Γίνεσαι γραφικός. Εμείς δεν έχουμε γεννηθεί για να είμαστε γραφικοί, έχουμε γεννηθεί για να πρωταγωνιστούμε. Και αυτό κάνουμε. Βλέπω συχνά, ξέρετε, στο διαδίκτυο κάποιες αγγελίες. Κάποιοι προσπαθούν με κάθε τρόπο να πουλήσουν ό,τι μουσικό όργανο έχουν, ό,τι έχουν από μεγάλα λεξικά, πολύτομα λεξικά, ή εγκυκλοπαίδειες ή πολλά βιβλία τα οποία είναι κλασικών συγγραφέων από το σπίτι τους. Θέλουν να αδειάζουν το χώρο, γιατί ήρθε η τεχνολογία, ήρθε το καινούργιο κομπιούτερ, ήρθε το καινούργιο κινητό, η Smart TV και δεν τα χρειάζεται όλα αυτά ο άνθρωπος. Όχι, δεν τα χρειάζεται. Ακολουθείς και τα έχουν επιβάλει με έναν τρόπο πολύ σύντομο, μας είπα, μικρό χρονικό διάστημα. Παραδείγματος χάρη τώρα η τράπεζα μεταβέθηκε κατά κόρον πλέον στο κινητό μας και στον υπολογιστή μας. Όλες οι αγορές, τα πάντα όλα. Και μοιραία θα πάνε όλα μέχρι κανείς άνθρωπος να μην είναι ικανός να τζιράρει με 1 ευρώ. Μια δραχμούλα που λέγαμε παλιότερα. Το μυστικό λοιπόν είναι να ελέγχουν την πηγή. Τώρα καταργούν και το χρήμα. Πάμε σε ένα δρόμο, σε μια οδό. Ο μόνος ο οποίος μπορεί να ανατρέψει αυτή την πορεία, την οποία δεν είναι επί του παρόντος τώρα να συζητήσουμε, αλλά είναι καταστροφική για την ανθρωπότητα με τον τρόπο τον οποίο μέχρι τώρα τη γνωρίσαμε, είναι η τέχνη. Κανένας άλλος δεν μπορεί, κανένας στρατός δεν μπορεί να σηκώσει το όπλο εναντίον ποιου. Δεν υπάρχει ο απέναντί μας πια. Έτσι λοιπόν, αφόσον δεν υπάρχει ο απέναντί μας, το μόνο πράγμα, το μόνο άειλο, η άειλη πραγματικότητα του πολιτισμού του ανθρώπου είναι η μουσική. Όλα τα άλλα αποτελούνται από ύλη. Άρα λοιπόν η μουσική, γι' αυτό και βάλετε βάναυσα. Πρώτα με τη μουσική ξεκίνησαν, δημιούργησαν τη μουσική βιομηχανία, άκουσον δηλαδή. Είναι σαν να πουλάς δηλαδή την ευλογία του Χριστού σε μπουκαλάκια. Δεν πέσει αυτό το πράγμα, παιδιά. Το ίδιο έγινε και με τη μουσική. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο βγήκαν οι δίσκοι, μετά βγήκαν τα CD, μετά βγήκαν τα MP3. Είναι μια πτωτική πορεία της αξίας της μουσικής. Μουσική κάποτε είχε μια ιερότητα. Την άκουγες εσύ στην εκκλησία ή στο πανηγύρι, ή στο γάμο ή στην κηδεία. Ήταν συνδεδεμένη, θέλω να σας πω, άμεσα με τη δραστηριότητα του ανθρώπου, την κοινωνική. Τώρα και στις τουαλέτες, άμα πας σε ένα καλό κουραζερόπλαιο, μουσική θα ακούσεις. Δηλαδή το πιο ιερό πράγμα της ανθρωπότητας έχει γίνει ανίερο. Αυτό λοιπόν έχει ένα λόγο που συνέβη. Και ο λόγος είναι ότι είναι το μόνο όπλο το οποίο μπορεί να συσταθεί σε αυτό που κάποιοι, ξέρω εγώ, το ονομάζουν νέα τάξη πραγμάτων. Ας το ονομάσουν όπως θέλουν. Ας το ονομάσουν μεσαία, παλιά, κόκκινη, πράσινη. Δεν με αφορά. Εγώ βλέπω την επιβολή. Για να σας το δώσω με ένα παράδειγμα όλο αυτό το πραγματάκι, χτυπάει το τηλέφωνό σας. Ναι. Είναι κάποιος από την εφορία, μια πολύ ωραία φωνή και σας λέει, ξέρετε, χρωστάτε 50 ευρώ από τα τέλη κυκλοφορίας του αυτοκινήτου σας. Αυτό το Mazda το μαύρο που έχετε. Και λες εσύ, δεν έχω αυτοκίνητο ούτε Mazda ούτε μαύρο. Οπότε ακούς πάλι τη φωνή και σου λέει, χρωστάτε 50 ευρώ για το μαύρο Mazda το αυτοκίνητό σας. Βρε χριστιανέ μου, δεν έχω αυτοκίνητο, και ξαναακούς. Χρωστάτε 50 ευρώ για το αυτοκίνητό σας. Ξυπνάς την επόμενη μέρα και έχεις το λογαριασμό στο σπίτι. Δεν τον πληρώνεις γιατί δεν έχεις Mazda. Μα σε ένα μήνα έρχονται και σου κάνουν κατάσχεση στο σπίτι. Σε 30 χρόνια βεβαίως μπορεί να σου ζητήσει κάποιο συγγνώμη. Αλλά εσύ θα είσαι στο δρόμο. Εγώ αυτό λέω με τα τελευταία μου λόγια, ονόνοητο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε. Και ήταν έτσι νομίζω πολύ, πολύ σημαντικά αυτά που μοιραστήκατε μαζί μας και σας ξανακούσαμε, και τροφή για σκέψη, την οποία την έχουμε πολύ ανάγκη όλοι. Είναι μεγάλη χαρά μου να μοιράζομαι τις σκέψεις μου. Δεν σημαίνει ότι εγώ έχω δίκιο στα πάντα. Αλλά αυτές είναι οι απόψεις μου, αυτές πρεσβεύω. Ξέρετε ότι μιλάω πολύ σπάνια και μόνο όταν υπάρχει λόγος. Ναι, αλλά είναι και ωραίο γενικά να μιλάμε, γιατί τελευταία έχουμε αντικαταστήσει το λόγο με κάποια μηνύματα που πολλές φορές στέλνουμε ένα στον άλλον, και τα περισσότερα δεν έχουν ούτε καν λέξεις. Ναι, αλήθεια. Έχουν κάποιες συντομογραφίες, άντε και κάποια emoji, κάποια γελάκια, κάποια δεν ξέρω εγώ τι, αυτά που... Όλα αυτά, ναι. Και μένει το κενό μετά. Μένει ξανά αυτό το υπέροχο κενό. Τι να πω, όχι τραγικό κενό θα έλεγα, δεν είναι υπέροχο. Υπέροχο κενό είναι αυτό που σημαίνει μετά το έμεκα από έναν έρωτα. Αυτό είναι τραγικότητα που μας συμβαίνει πλέον με το διαδίκτυο. Έχει μέλλον με το διαδίκτυο, θα μπει παντού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, χάρηκα που τα είπαμε. Την αγάπη μου σε όλο τον κόσμο. Γεια σας. Να είστε καλά. Ήταν λοιπόν μαζί μας ο Αντώνης Μιτζέλος, μιλήσαμε μαζί του. Γιατί διάβασα τις σκέψεις του στο διαδίκτυο για το τραγούδι αυτό που στέλνουμε στη Eurovision. Είπε ο άνθρωπος ξεκάθαρα σε τι συμφωνεί και σε τι διαφωνεί.
και να ακούσουμε και μουσική. Μουσική χωρίς στίχο τώρα.